Καλώς Τατζιάχα! ήρθατε στο δεύτερο επεισόδιο των Beijingers. Είμαι η Βαλεντίνα από το Little Hutton Και εγώ είμαι ο Νίκος από το Κίνα Σιλά. και μαζί σήμερα θα μιλήσουμε για την Κινέζικη Πρωτοχρονιά. Θα πούμε λίγες πληροφορίες. Είναι η Κινέζικη Πρωτοχρονιά, φέτος είναι τις 17 Φεβρουαρίου και ο Νίκος θα μας πει σήμερα κάποια πράγματα για το μύθο κάτω από την Κινέζικη Πρωτοχρονιά. Λοιπόν, υπάρχει ένας πολύ ιδιαίτερος μύθος για το πώς άρχισαν οι εορτασμοί και με ποιο τρόπο γιορτάζουν στην Κίνα την Κινέζικη Πρωτοχρονιά. Λέγανε λοιπόν οι παλιοί πως την τελευταία νύχτα του χρόνου κατέβαινε από τα βουνά ένα πλάσμα. Ήταν ένα μοχθηρό τέρας το οποίο κατασπάραζε τον κόσμο και το λέγαν Νιέν. Ήταν πάντα σιωπηλό, πεινασμένο και κανείς δεν ήξερε πώς να το σταματήσει. Μέχρι κάποια στιγμή ένας ηλικιωμένος άνθρωπος πρόσεξε κάτι ιδιαίτερο για τη συμπεριφορά του. Το τέρας αυτό τρόμαζε πολύ εύκολα και συγκεκριμένα τον τρόμαζε το κόκκινο χρώμα, ο δυνατός ήχος και το φως της φωτιάς. Έτσι λοιπόν αποφάσισαν την επόμενη χρονιά, την παραμονή της τελευταίας νύχτας του χρόνου, άναψαν φαναράκια, κρέμασαν κόκκινα πανό, άρχισαν να χτυπάνε τύμπανα, έκαναν πυροτεχνήματα, οτιδήποτε δηλαδή μπορούσαν να κάνουν για να κάνει όσο το πιο πολύ δυνατό θόρυβο και να τρομάξουν το τέρας. Έτσι λοιπόν το τέρας εξαφανίστηκε. Κάθε λοιπόν χρονιά από τότε και μετά ξεκινάει η γιορτή της πρωτοχρονιάς με αυτόν τον τρόπο. Είναι λοιπόν όχι απλά μία γιορτή που έρχεται το νέο έτος, είναι μία τελετουργία που διώχνει το κακό και καλωσορίζει την τύχη. Έτσι. Πάρα πολύ ωραία, Νικόλα. Τι κάνουμε λοιπόν τώρα, στο παρόν, για την Κινέζικη Λοιπόν, Πρωτοχρονιά? καταρχάς να πούμε ότι το Spring Festival, το φεστιβάλ της Άνοιξης, όπου στα κινέζικα είναι Chunjie, Chun είναι η Πολύ ωραία, Άνοιξη ναι. και Jie είναι το φεστιβάλ. Οι επίσημες αργίες είναι 15 Φεβρουαρίου με 23 Φεβρουαρίου. Συνολικά είναι 9 μέρες δηλαδή. Αλλά όπως και ήδη έχουμε δουλέψει σε σχολεία, πολύ καλά ξέρουμε ότι αυτό δεν ισχύει, δηλαδή κλείνουν συνήθως ένα μήνα, 3 εβδομάδες με ένα μήνα, ανάλογα τα σχολεία. Όπως Όπως και... έχουμε εμείς Χριστούγεννα Πάσχα δηλαδή, αυτοί κλείνουν περίπου σχεδόν Μπράβο, ένα μήνα αλλά για την Κινέζικη παραπάνω Πρωτοχρονιά. κλείνουν. Δηλαδή, εγώ θυμάμαι ερχόμουν και στην Ελλάδα εκείνες τις γιορτές. Εγώ ταξίδευα συνήθως Ε, στην Ασία. Ναι, γενικά εννοώ ότι μπορούσες να κάνεις ό,τι ήθελες. Όπως επίσης και για τους επιχειρηματίες που έχουν σχέση με Ναι. τα εργοστάσια της Κίνας, πάρα πολύ σημαντικό να ξέρουν ότι από εδώ και πέρα οι παραγωγές μειώνονται. Γενικά πολλά εργοστάσια σιγά σιγά κλείνουνε και δεν κάνουν άλλο παραγωγές, οπότε να το έχουν αυτό λίγο στα υπόψη τους. Κάθε χρόνο να υπολογίζουν δηλαδή πότε θα κάνουν την παραγγελία τους. Ακριβώς. Και όχι μόνο τα εργοστάσια, και γενικότερα επιχειρήσεις. Για παράδειγμα, προσπαθούν να κλείσουν βιβλία πριν το τέλος του χρόνου. Προσπαθούν να κλείσουν όποιες υποχρεώσεις έχουν, να αρχίσουν σιγά σιγά τα πράγματα να πηγαίνουν λίγο πιο αργά. Οπότε, ναι, είναι σημαντικό Ναι ρε Νίκο, όποιοι... εγώ θυμάμαι, γιατί έχω μείνει, επειδή εντάξει ήμασταν και χρόνια εκεί, δηλαδή εγώ θυμάμαι στα 6 χρόνια που έχω μείνει στο Πεκίνο, άδειαζε, δεν είχε τίποτα. Καλά, Ήτανε ναι, καλύτερη ναι, μου. ήταν Έμπαινες έρημη στο πόλη. μετρό και νιώθες άρχοντας, ότι σου ανήκει αυτό. Δεν ξέρω αν έχεις έρθει Αθήνα τον Αύγουστο, αλλά είναι κάτι παρόμοιο. Αχ, και εδώ στη Θεσσαλονίκη 15 Αύγουστος, η καλύτερη μου πάλι στη Θεσσαλονίκη, δεν έχει τίποτα. Το Εγώ μόνο κακό είναι βέβαια ότι και πάντα πολλά έφευγα από το ήταν Πεκίνο. κλειστά, δηλαδή όντως δεν μπορούσες να βρεις τίποτα. Μμ. Εντάξει, δηλαδή και μαγαζιά και καφέ και τέτοια ήταν κλειστά. Εγώ, να σου πω την αλήθεια, δεν το έχω ζήσει πολύ ιδιαίτερα αυτό, γιατί συνήθως με Επειδή το που ξεκινάγανε οι ταξίδευες, διακοπές, εγώ έφευγα, είτε ταξίδευα εκτός Ασίας, εκτός Κίνας, σε άλλες ασιατικές χώρες, είτε ειδικά τα τελευταία χρόνια ταξίδευα εντός της Κίνας και πήγαινα σε άλλες πόλεις, σε χωριά. Έχω περάσει κινέζικη πρωτοχρονιά σε χωριά φίλων μου. Πολύ ιδιαίτερα, πολύ ωραία. ναι. Εγώ λέω να τα πούμε αυτά, αλλά λέω να Θα τα τα πούμε πούμε στο στο επόμενο επόμενο μέρος. επεισόδιο. Έτσι, έτσι, για να έχουν και λόγο να δουν το επόμενο βίντεο. Έτσι.